Λόγος Ιώτα Αλφα, το παραμύθι του αδάκρυτου. Ένα παραμύθι γιομίζει της ψυχής μου τη σπηλιά και σκληρό είναι σαν λιθάρι και τα λόγια του βαριά σαν μολύβι. Ένα παραμύθι με συντρίβει. Πια δεν ξέρω, δεν θυμάμαι, το είχα κάπου εγώ ακουστό ή μην είμαι εγώ που το ζήσα μια φορά και έναν καιρό. Μα λιθάρι εσύ κι αν είσαι, βροντοκύλησε λιθάρι στις ψυχής μου τη σπηλιά και μολύβι εσύ κι αν είσαι, λιώμα γίνε μες του γύφτου τη φωτιά. Είχε έναν πατέρα και είχε μια μητέρα ακριβωγιός και ήταν όπως είναι τάστρο στη φουρτούνα της νυχτός. Και του πήρανε δασκάλους και τον πήγανε παντού και του φώτισε μια γνώση πρώτα γρήκητη το νου. Κι ένιωσε όπου νιώθουν οι άλλοι μια καρδούλα να χτυπά του Θεού την καταφρόνια, του θηριού την απονιά. Του πατέρα και της μάνας έκραξε ο φωνή στριγιά: «Είμαι ο αδάκρυτος και θέλω. Να παιδάκι μας φλωριά». Και την άλλη αμέσως μέρα με τα χέρια του αδιανά: «Είμαι ο αδάκρυτος και θέλω. Να παιδάκι μας φλωριά». Κι ύστερα από λίγο πάλε γυρευτής ακριβωγιός: «Είμαι ο αδάκρυτος και δώστε». Και του δώσανε ένα βιός: «Είμαι ο αδάκρυτος και φέρτε». Πάνε γέμαστα φλωριά. «Μέσα μου μια ναύη σου έχω, θέλω. Να παιδί μας, να. Πάρε σύνεργα, στροσίδια, ό,τι αγνάντια σου βρεθεί, το ψωμί μας απ' το ράφι και απ' την πόρτα το καρφί». Και ξανάτρεξε: «Είμαι ο γιος σας κι όλο θέλω, δεν μπορώ. Να παιδάκι μας το σπίτι». Και το ρούφιξε κι αυτό. Κι όταν ξαναπήγε του είπαν κλαίγοντας οι δυο ψυχές: «Δυο κορμιά ξερά μας μείναν, κάμε τα κι αυτά ό,τι θες». Και τα πήρε τράβα τράβα στο παζάρι τα κορμιά και στα πούλησε για σκλάβους βασιλιά. Απ' τα γρόσα της μητέρας φορεσιά ποχτά χρυσή και απ' τα σήμη του πατέρα ένα ράπικο φαρί. Και σα φεύγανε πια οι μέρες και δεν είδαν να φανεί κύρις και μητέρα ή σκλάβοι το μονόκλωνο παιδί. Το παράπονο τους πήρε και ξανάδωσε ο καημός και έγινε του τέκνου ο πόθος δάκρυο ποταμός. Περνάει ο Ρήγας και ρωτάει: «Γιατί κλαίτε σκλάβοι εσείς?» «Κλαίμε για τον ακριβό μας, για τον ήλιο της αυγής. Κλαίμε για τον ακριβό μας που μας πήγε για φλωριά και μας πούλησε για σκλάβους και μας πήρε βασιλιά. Και δε φάνηκε από τότες, ό, η χαρά και η παντοχή». Πιάνει ο Ρήγας και προστάζει: «Φέρτε μπρος μου το παιδί. Είσαι εσύ του ολέθρου η φύτρα, του γονιού σου ο χαλαστής, και μου στέκεις καβαλάρης με φορέματα γιορτής και τα δάκρυα πάντα σπέρνεις και ποτέ δεν τα έχεις. Ναι». Πιάνει ο Ρήγας γραφή γράφει και του λέει: «Αρχοντονιέ, πάρε τη γραφή και σύρε, φτερογίνε και αστραπή, 10 μέρες 10 νύχτες δίχως γνώμη και πνοή, και σταμάτησε στη χώρα του αδερφού μου του τρανού που μαυρολογάει στα πλάγια του αιματόχρωμου βουνού. Δώσε τη γραφή στα χέρια του αδερφού μου του Ρηγός και καρτέρα, η προσταγή σου». Και έφυγε γοργός. «Όχι θέλημα ρηγάδων, όχι σκλάβου υποταγή, με τα νεμοπόδαρο άτι σέρνει τον ταξιδευτή. Μέσα του μια μοίρα κάπου αισθάνεται τον οδηγεί προς απάντεχο ένα τέλος, προς μια άγνωρη πήγη. Κάτι μέσα όχι προστάζει, τον τεινάζει και τραβά για σε ανέβασμα σαν θάμα, για σε ολόβαθα γκρεμά. Κάμπους διάβηκε, φαράγγια και ποτάμια και δρυμούς και προσπέρασε από τόπους άγγιχτα και από λαούς.
κοίτανε το πέρασμά του σαν το πέρασμα του νου που σε τίποτε δε στέκει και περνάει από παντού, μόλις ψάχνει κάθε εικόνα, κάθε ιδέα αλαφρά αλαφρά και όλα ευτής τα παρατάει και γλιστράνε περιτά. Γιατί πάει όπου μια νέγνια ωκεάνια τον τραβά να βυθίσει μια για πάντα τα βυσόθρευτα φτερά. Κι όταν ήρθε από τις έρημος τα πέραντα καβαλάρης να περάσει, στο μαυριδερό του απάνου το άτι με στολή ξεχώριζε χιονάτι και του ρίγα η προσταγή με την κόκκινη χρυσόβουλη γραφή, χάραζε από μέσα από τον κόρφο του και την όμιζες πως ήτανε σμαλτωμένο τάσι. Κι όταν ήρθε από τις έρημος τα πέραντα να περάσει, φεύγανε στα ολόβαθα από σύγνεφα πυρωμένα δάση. Τα κοράκια κάτι κράζανε τα ανήσυχα στα κυκλογυρίσματά τους και ψηλά θε ξαγναντεύαν γη παϊτή. Και ταράχτη ένας μαΐστρος και μουρμούρισε προς τα βούρλα προς τους βάτους, και από κάτω από τις ταχτιές τις αψηφιές παραμόνευαν οι οχές, και στον ήλιο αναγαλιάζοντας ακαμάτρα η σαύρα σύστηκε και έκραξε κι αυτή «Για ιδές». Κι ήταν οι χλωρότοποι μακριά με τα ολόλευκα ανθοζήμωτα χωριά. Κι όταν όλα βουβαθήκαν, όλα στην ερμιά των όλων, απ' το βόγκο της γκαμήλας ως τη δέηση του μουεζίνη, κι όταν του απολείψαν όλα και απ' τον ανεμόσαρκο ασκητή και ίσα με το πέρασμα ταργό του καρβανιού που αφήνει μια γλυκιά αρμονία μακροσυρτή και ήχων και χρωμάτων και ίσιων από ταξιδεύτερες κυματόστηθες, μισοσκεπασμένες μαυρομάτες και από πιστικούς που ακολουθούν στα μακριά ραβδιά τους ακουμπώντας ακαμάτες, και από τη ζωή την πατριάρχησα που την κάνουν προς τα βράδια πιο ιερή και πιο μακαρισμένη, σε φλογέρες ψέλνοντάς τη λαλιτάδες πεζολάτες. Κι όταν πια δεν είχε συντροφιά μήτε τα περάσματα τα στραφτερά των αγρίων αλόγων που περνούν σαν κυνήγι να τους έστησε ο Σιμούν, ένιωσε στα σπλάχνα του ο αδάκριτος κάποια δίλια, κάποιο νίστασμα και το ξύπνημα μιας λάμιας, και αυτή η λάμια ήταν η δίψα. Και έβγαινε από τα ποτάμια και ως τα πόδια του έφερνε νεροσυρμές και ήταν όλα οράματα, και έβλεπε πηγές που ήταν αχνός και φαντάσματα άπιαστα από νερομάνες, και στα σπλάχνα του γιγάντεψε του νερού το καρδιοχτύπη, του νερού που όλο τον ήρεται και που πάντα του απολείπει. Και ταράπη κοτάλογο τότε κατά αυτόν το κεφάλι γυρίζει και του λέει: «Πανηγύρι μου είναι ο δρόμος, φαγή μου είναι ο λίβας και πιωτό μου και ο αχνός που ανυψώνει τον το τρανό του λιοπύρι. Εμπιστέψου και γύρε σε μένα, και νοητάκι με εγώ και το μάτι το δικό σου δε βλέπει κάτι πέρα που εγώ τα γναντεύω. Στο ξεδίψασμα πάμε και ακόμα ομπρός εκεί πάμε που πρέπει. Στο νοητάκι εμπιστεύεται, γέρνει και τραβάει και αντριεύεται, να το, το δροσά το λιβάδι, τα χρυσά φοινικόδεντρα πέρα και στο δρόμο του αλόγου του ολόμπροστα το βαθύ το πηγάδι. Και στα σπλάχνα του μέσα είναι η δίψα πιο βαθιά, μαύρο μάτι και φτάνει από τον κόσμο τον κάτου και γυαλίζει και βλέπει τον μάτι μια ζωής που είναι ολόμακρα ανέγγιχτη το νερό να μπροστά του. Και σκηνή και σταμνή τα γυρεύει για μια στάλα νερό και δε βρίσκει το νερό πως να πιάσει. Και του λέει τα λόγω του: «Θυμήσου το χρυσόβουλο απάνω στον κόρφο σου που φαντάζει σαν τάση. Το χρυσόβουλο αδράχνει και εκείνο ξετυλίγεται, ανοίγει και λόγια του χτυπάνε γραμμένα. Σκότωσε τον τονιό που σου φέρνει το πιτάκι, τον ξέρασε η κόλαση και τον έστειλε μένα. Κατά πάνω του θέλω να αγγίξω και είμαι ανήμπορος. Πες μου ποιος είναι και να τρέμω με κάνει. Δεν λιγάει το δικό σου το χέρι, καμιά δύναμη. Τρέξε από το χέρι σου, αδερφέ μου, ας πεθάνει». Το πιτάκι ξανά το τυλίγει
και ποτήρι το κάνει και σκύβει στο πηγάδι και παίρνει το νερό και τη δίψα του σβήνει και πηδάει στα λογό του και τα λογό τον αφέντη του σέρνει. Τον αφέντη αλλού φέρνει εκεί όπου σε ποτάμια γυρτή και σε λίμνες καστροπύργο τη χώρα σιδερώντη διαστράφτη στον ήλιο τα πλάτια του ουρανού φοβερίζοντας και του λέει «Στάσου τώρα». Και της χώρας κυβερνήτης ήταν ένας βασιλιάς και είχε κόρη την αγέλαστη και την είχε απ' την αγάπη κάποιας ξωτικιάς. Κι ήταν όμορφη ως ο τίγρης και όμορφη ως η αστραπή κι ήταν όμορφη ως η θάλασσα και σαν όλα που πνοεί τους η καταστροφή. Κι ήταν ήσυχη σαν όλα τα βαθιά και τα σκληρά σαν το μπλάβο τάδιο απάνω μας σαν το μάρμαρο στον ήλιο που λαμποκοπά. Κι απ' τη μάνα της νου πήρε νου και εκείνη ξωτικό και ξηγούσε και ταξίγητα σαν να μην της είχε η πλάση τίποτε κρυφό. Κι όποιος έβλεπε την όψη της αγέλαστης κυράς λαβωμένος απ' τον έρωτα και απ' το χάρο λαβωμένος έπεφτε με μιας. Κι ο πατέρας της προστάζει βασιλιάς και διαλαλεί. Όποιος θέλει την αγέλαστη, καλός να'ρθει όποιος κι αν είναι και από κάθε γη. Φτάνει μόνο να γνωρίζει, φτάνει να της πει κάποιο ξένο παραμάντεμα που δεν μπόρεσε ως την ώρα να βρει ξηγητή. Κι αν η κόρη το ξηγήσει, πάει, ξεγράφτηκε ο γαμπρός. Κι αν εκείνη δε μαντέψει το, τότε αυτός δικός της άντρας και δικός μου γιος. Τρέξανε τα παλικάρια και τα νιάτα από παντού και πεζοί και καβαλάριδες και του θρόνου τα καμάρια και του χρυσαφιού. Κι ήρθαν μάγοι από τους Χαλδαίους και από τον Ήλο λειτουργεί και διδάχοι του Εφταπόταμου και σοφοί από την Ελλάδα την αρμονική. Μαντολόγοι και προφήτες και ηρώοι και ραψοδοί και οι αφροί και τα θοβλάστρα κι ήρθαν ως και από τη Θούλα την Ολακρινή. Και τα ξύγητα της φέραν και τα μάντευτα οι γαμπροί κι όσα οι σφίγγες κι όσα οι σίβυλες και δεν έμεινε κανένα που να μην το βρει. Και τα στόματα που ανοίγαν σε χρησμούς και σε ρητά τα σφαλούσε ο Μπόγιας πίσω της κι η μαντεύτρα η καταλήτρα πάταε σε κορμιά. Και η μαντεύτρα η καταλήτρα σαν μια πλάση ήταν χλωρή, σαν μια πλάση ηλιοφεγκόβολη στους βυθούς της που φωλιάζαν λάβες και σεισμοί. Μα ξημέρωσε και η μέρα και της μοίρας διαλεχτός καβαλάρης να και ο αδάκριτος της αγέλαστης και εκείνος γυρευτής γαμπρός. Να και ο αδάκριτος μπροστά της να γαμπρός και να κριτής. Και εσύ αγέλαστη προσμένεις να τον καταπιείς. Και τα μάτια σου σαν τρύπες δείχνονται βαθιές, μέσα τους του άδειοι οι φλόγες και από μέσα τους οι ζωές, όλες οι ζωές των άξιων που τις έσβησες εσύ, στην παρθένα σου οψυχήνουν μέδουσας πνοή. Αλλά ο αδάκριτος δε βλέπει κι αν τα βλέπει τα ψηφά και το στόμα του σαλεύει, το ένιγμα ξεσπά. Στον πατέρα μου καβάλα, τη μητέρα μου φορώ κήπια για να ξεδιψάσω με το χάρο μου νερό. Και εσύ αγέλαστη καιρώνεις και απορείς και δεν μπορείς και είναι αξίγητος ο λόγος και ήρθε ο νικητής. Και για πρώτη φορά κάτι σαν μοσχέρι αφεντικό σου τα δράχνει το κορμί σου το βασιλικό. Το ένιγμα ξαφνίζει εσένα τάλιτο και γονατάς ή ο αμάντευτος λεβέντης σε έγειρε και πας. Κι όπως πίσω σου τον Μπόγια τον κρατάς ξεσπαθωτό πίσω του κι αυτός κρατώντας πιο τρομακτικό κάποιον πόθο μακελάρι κατά σένα τον τραβά να σου πάρει όση κι αν κρύβεις χάρη ξωτικιά. Και σπαράζεις και φωνάζεις «Βασιλιά, πατέρα, οημέ, ή μια γέλαστη για εκείνον και είναι αυτός για με». Ταντριωμένο το ζευγάρι σε κρεβάτι ερωτικό, κάτι αχόρταγο το σμίγει σαν τα γρίμια στο δρυμό.
Και τα λόγια αντιλαλήσαν τα ξεδιάλυτα οι σπηλιές, και του γάμου τους τραγούδι το ψαλαν οι κοπελιές. Στον πατέρα μου καβάλα, τη μητέρα μου φορώ, κήπια για να ξεδιψάσω με το χάρο μου νερό. Μας προσμένει ο πατέρας καλέ μου, και στεφάνια ο λαός του σου πλέκει, κι αγιοκέρια σαν αυτή. Χλιμιντράει τα λογό μου καλή μου, και του δρόμου τα μάκρυτα ωραίγεται κι ανυπόμονα σκάφτη. Μας προσμένει ένας θρόνος καλέ μου, του πολέμου τα κέρατα ηχούνε της ειρήνης οι λύρες. Μας προσμένουν ταξίδια καλή μου στις ερμιές από κόσμους απάτητους με πρωτόγραφτες μοίρες. Την αγέλαστη πλάση καλέ μου, στα Σουεδώνα τη σπείρουμε οι δυο μας που με μένα θα μοιάσει. Τον αδάκρυτον πάμε καλή μου, κάτω εκεί τη φυλή να γεννήσουμε που θα αλλάξει την πλάση. Για να φτάσω στην άφταστη γένα, την καρδιά μου την έκαμα πέτρα, την ψυχική μητήρη, τον νου σαΐτα, τη θέληση λάμια, κι όλα τα φάγα εγώ πρωταρχίζοντας από μάνα και κύρι. Στους γονιούς μου τους γέρους που σβήσαν, ευλογώντας το γιο τους τον Πόγια, πάμε τάφο να υψώσω. Και του ρίγα του αλόφιλου πάμε, το δικό μου το μνήμα που γύρεψε, μνήμα εγώ να του δώσω. Ποιος μπροστά μου στυλώνεται? Εγώ είμαι. Το δικό μου ονειρεύτης χαμό, κι όμως να με, δεν έστρεξε το όνειρο, απ' τον Άδη δεν έφυγα εγώ. Βασιλιά κατά σένα γυρίζω, της εκδίκησης ήρθα σπαθή, την αγέλαστη φέρνει ο αδάκρητος, ταιριασμένη του ολέθρου η θεή. Στόμα σώπαινε μήλα μαχαίρι. Να, μπροστά μου σειρμένος νεκρός, κι ο λαός του σκυφτός την κορώνα του μου προσφέρει, κι ο τίδων λαός. Δεν τη θέλω, δεν ήρθα να γίνω σε ραγιάδες ραγιάς βασιλιάς. Ο λαός μου είναι αλλού, τώρα θρόνος μου το κοντρί στα πλατιά της ερμιάς. Στις καλής μου τα σπλάχνα σαλεύει μιας χιλιόζωης ο σπόρος ζωής. Είμαι η σάλπιγγα εγώ μιας ανάστασης, κι είμαι η σκάλα που αρχίζει απ' τη γης και που χάνεται πέρα από τ' άστρα. Μια σοφία στο χέρι είμαι εγώ, κι αν ο αδάκρητος είμαι ο αθόλωτος, η ματιά μου τρυπάει τον καιρό. Κι απονιάκι σκληρώτη μου πόδια, για να φτάνω σωστά και γοργά, και πατέρα και μάνα τους πούλησα από πείνα ιερή μυστικιά. Κι αν εμένα με διώχνει κατάρα, κι αν το κρίμα με δέρνει και τι, πατητάδες πατάτε με αλίπητα για να γίνει ταγνό το κρασί. Είμαι εγώ πατριάρχης του γένους, που άσμιχτο, ανέγγιχτο, πάντολμο ξένο πάει, περνάει και δεμένει, κι απαράλλαχτο πάντα φαντάζει, και του κόσμου μεγάλο κάποιο άλαμα σε νυχτέρι φαντής αργοϊφαίνει. Απ' το είναι του και απ' την ορμή του θα τα σπείρει παντού τα σημάδια του δικού του του διάβα. Λίγο-λίγο η χαρά θα φουντώσει του σκληρού του γερού και τα δάκρυ του, όπου χάβνει ζωή και όπου σκλάβα. Μες τους γύρους των κύκλων τα πάντα φεύγουν, έρχονται, αλλάζουν οι ίδια. Και μια μέρα θα φτάσει ραγισμού και σεισμού για τα πάντα, και ω παιδιά μου, εσείς μόνο θα μένετε ορθή στήλη κρατώντας την πλάση.